Λοιπόν, τον κύριο πίνακα που είναι για την παραγγελία, είναι με την παραγγελία των 500 ευρώ χρυσού για τη συνολική παραγγελία των 7.000 ευρώ χρυσού με τη συμμετοχή και άλλων αγοραστών σε αυτόν τον πίνακα. Πατάμε ότι συμφωνούμε με τους όρους. Εδώ βλέπουμε ότι είναι τικαρισμένο η αυτόματη επαναπαραγγελία από τα κέρδη, δηλαδή μόλις κάποιος κερδίσει, κλείσει τον πρώτο του πίνακα και έχει τα κέρδη, από τα κέρδη του να κάνει αυτόματα παραγγελία, να μπει σε έναν καινούριο πίνακα πάλι με την καινούργια του παραγγελία και να ξανακερδίσει με τα χρήματα με το που κλείσει τον δεύτερο πίνακα. Και προχωράμε στην εντολή Proceed to Payment, να πληρώσουμε. Αφού έχουμε διαλέξει τον πίνακά μας και είμαστε σίγουροι ότι έχουμε διαλέξει στο πίνακα Main Table of Orders, συμφωνούμε, έχουμε τικαρισμένα τα δύο πεδία αυτά και πάμε Proceed to Payment. Έτσι λοιπόν μας οδηγεί σε μια σελίδα που μας δείχνει σε ποιο πίνακα θα τοποθετηθούμε, που στο Clever Consumer πούμε εδώ ότι ποια θέση θα πάρουμε, μία από αυτές τις δύο εδώ πέρα, και είναι τα τιμολόγια εδώ, Print Invoice, IBAN. Εμείς χρησιμοποιούμε, βλέπουμε το ποσό που θα πληρώσουμε, 500 συν 40 για το ίντερνετ, 500 ευρώ για το χρυσό, 540 σύνολο. Πατάμε στο Print Invoice IBAN και βλέπουμε τα στοιχεία του καινούριου αγοραστή, το τιμολόγιο που βγαίνει με την τιμή που θα πληρώσει, συνολικά είναι 543,50 ευρώ, και τα στοιχεία για το έμβασμα, τα οποία θα τα αναλύσουμε σε άλλο βίντεο, πώς κάνουμε το έμβασμα. Αυτό εδώ λοιπόν το τυπώνουμε και με αυτό το χρησιμοποιούμε για να κάνουμε το έμβασμα, και το έχουμε και μέσα στο γραφείο μας όποτε το χρειαστούμε να το τυπώσουμε.